Λάρισα σε καλή, στην ασφάλτινη διαδρομή, δίπλα στο ποταμόπιο. Για τρέξιμο, χαρά και υγεία και μια μοναδική εμπειρία. 10 χιλιόμετρα διαδρομή γεμάτη χρώμα και χαρά. Συμμετέχουμε στον αγώνα με ψυχή και καρδιά, περνώντας από μνημεία, ιστορία και θέα, με κίνηση το αρχαίο θέατρο. Ιπποκράτεος αγώνας, μια γιορτή αθλητισμού. Συμμετέχουμε όλη την Κυριακή στις 12 Μαΐου στην πόλη μας τη Λάρισα.